Αφιερωμένο στο 413, κοίτα τι κάνει ο άνθρωπος άμα δεν βρίσκει ταξί. Για να δούμε το παλικάρι θα με πάει τώρα στο ξενοδοχείο ή θα με ξεφορτώσει πέρα. Τόσο με τη βροχή μια φορά, είναι σούπερ στεγανό το σύστημα που έχει εδώ. Σούπερ, δεν μπορείς να καπνίσεις, είναι η μαλάκια. Κοίτα εδώ. Πω επιτόπιο που τράβηξε, τι σύστημα ήταν αυτό. Θα σπάσουμε όλα. Μα το ξέρω θα το κάνω τέτοια δουλειά το δρόμο, θα φτάσει βάρος. Εδώ όμως το έχει το άτομο. Έμα πάει. Όπου μαλάκα πέταξε τρίτη μέσα, δεν θα μείνει τίποτα σου λέω. Και φτάσαμε κιόλας. Όπου γάμο, τι βροχή μου μέσα. Τραβάνε ρε μαλάκα. Θα δώσουμε καιρό τύπο. Αυτό μαλάκα, ναι. Φρίκι είναι αυτή. Κοίτα γελάνε εδώ με τους άλλους.